σαν τη ζωή μου, ταξιδεύοντας ανάμεσα σε κίτρινα δέντρα, αγάπτω πλάγια σε της σιωπηλές πλάγες φορτωμένες με τα φύλλα της οσιάς, καμιά φωτιά στη μορφή τους βραδιάζει. Σώμα. Ένα δρόμο που είχε χαράξει για εκείνον ο πατέρας του χωρίς ποτέ να τον ρωτήσει. Εκείνη την εποχή είναι βαθιά ερωτευμένος με τη Ζακλίν, μια όμορφη και ευγενική πιανίστα. Ένας νεανικός τρυφερός έρωτας που θα τον συντροφεύει για χρόνια. Η νεαρή μένει πίσω στην πόλη του φωτός και εκείνος περνά τα πιο μοναχικά του Χριστούγεννα στο Λονδίνο. Μέσα σε ένα σπίτι που τον πνίγει, σε μια πόλη που νιώθει ξένη και αφιλόξενη. Εκείνα τα Χριστούγεννα του 24 γράφει το πρώτο του χρονολογημένο ποίημα που δημοσίευσε, το Folk. Πες της στο μένα γιουκαλίλι. Ένας εσωτερικός μονόλογος γεμάτος συμβολισμούς, έλλειψη αγάπης, πλήξη, ρητίδα, μοναξιά, εικόνες αποσπασματικές, θραύσματα μιας τραυματισμένης με ένα γιουκαλίλι, λόγια για λόγια, άλλα λόγια. Αγάπη που η εκκλησιά σου βαρέθηκα πια στα μετόχια. Αχ, να ήταν η ζωή μας ίσια, πως θα την περνάμε κατόφλι. Μα αλλιώς η μοίρα το βουλήθη, πρέπει να στρίψει σε μια κόχη. Τάχα παρήγορια θα βρούμε, τη μέρα φορέσε τη νύχτα. Όλα είναι νύχτα, όλα είναι νύχτα, κάτι θα βρούμε, ζήτα, ζήτα. Πες της το με ένα γιουκαλίλι, γκρινιάζει κάποιος φωνογράφος. Πες μου, ή να της πω Χριστέ, τώρα συνήθισα να δω. Ένα ρημοκλήσει και παραπάνω, το ίδιο τοπίο αντιγραμμένο ξαναρχίζει. Τρεις βράχοι σε σχήμα πύλης, σκουριασμένοι. Λίγα παράξαμε το καράβι, να ματίσουμε τα σπασμένα κουπιά, να πιούμε νερό και να κοιμηθούμε. Η θάλασσα που μας πίκρανε
κουμπί που είχε τα πάντα αλλάξει. Δεν θα βρεθεί ένας ποταμός να είναι για μας φωτός. Δεν θα βρεθεί ένας ουρανός την δρόσο να στα αλλάξει. Για την ψυχή που να άρκωσε κι αναβρέψω όλους. Κουβαλούσε μέσα του σαν κρυφό φυλακτό. Από τα 14 του χρόνια δεν είχε ξαναδεί τη Σμύρνη και η πιθανότητα της επιστροφής τον συγκλονίζει βαθιά. Αυτόν τον τόπο τον έχω μεγάλο πόθο και φόβο να τον ξαναδώ. Σημειώνει στο ημερολόγιο του, αποκαλύπτοντας τη διπλή ένταση της μνήμης, τη λαχτάρα και τον τρόμο της αναμέτρησης με το παρελθόν. Τις ημέρες που προετοιμάζει αυτό το μεγάλο, σχεδόν εσωτερικό ταξίδι, γράφει το ποίημα «Ο γυρισμός του ξενιτεμένου». Εκεί ο ήρωας επιστρέφει στην πατρίδα του, μόνο για να ανακαλύψει έναν τόπο άγνωστο, σαν κάτι πολύτιμο να έχει γλιστρήσει μέσα από τα χέρια του και να έχει χαθεί. Τι γυρεύεις, χρόνια ξενιτεμένος ήρθες, με εικόνες που έχεις αναθρέψει, κάτω από ξένους ουρανούς, μακριά από τον τόπο, μακριά από τον τόπο, μακριά από τον τόπο το δικό σου. Γυρεύω τον παλιό μου κήπο, τα δέντρα μου έρχονται στη μέση, κι οι ρόφοι μοιάζουν με πεζούλια, κι όμως σαν ήμουνα παιδί έπαιζα επάνω στο χορτάρι κάτω από τους μεγάλους ίσκιους και έτρεχα πάνω σε πλαγιές ώρα πολύ αφρανιασμένος. Ο ήλιος σε τίνηξε, ο ήλιος σε τίνηξε με πράσινα φύλλα ανάσεμενος, με πράσινα φύλλα. Δέντρο σαν δέντρο με πράσινα φύλλα ανάσεμενος, με πράσινα φύλλα ανάσεμενος. Μέσα στο ήσυχο φως, μέσα στη διάφανη πηγή, κοίταζα τη μορφή σου. Μέσα στο ήσυχο φως, μέσα στη διάφανη πηγή,
ταξιδέψω. Η Ελλάδα με πληγώνει. Στο πήλιο, μέσα στις καστανιές, το πουκάμισο του κεντάβρου γλιστρούσε μέσα στα φύλλα για να τυλιχτεί στο κορμί μου. Καθώς ανέβαινα την ανηφόρα και η θάλασσα μ' ακολουθούσε, ανεβαίνοντας κι αυτή σαν τον υδράργυρο φυραμονμέτου, ώσπου να βρούμε τα νερά του βουνού. Στη Σαντορίνη, αγγίζοντας νησιά που βουλιάζαν, ακούγοντας να παίζει ένα σουράβλι κάπου στις αλαφρόπετρες, μου κάρφωσε το χέρι στην κουπαστή μια σαΐτα, την αρμένη ξαφνικά από τα πέρατα μιας νιώτης βασιλεμένης, πως βρίσκονται στην Αθήνα ή στον Πειραιά. Ο ένας έρχεται από τη Σαλαμίνα και ρωτάει τον άλλον μήπως έρχεται εξ Ομονίας. Όχι, έρχομαι εξ συντάγματος, απαντά και είναι ευχαριστημένος. Βρήκα τον Γιάννη και με κέρασε ένα παγωτό. Στο μεταξύ η Ελλάδα ταξιδεύει. Δεν ξέρουμε τίποτε. Δεν ξέρουμε πως είμαστε ξέμπαρκοι όλοι εμείς. Δεν ξέρουμε την πίκρα του λιμανιού. Σαν ταξιδεύουν όλα τα καράβια. Περιγελάμε εκείνους που τη νιώθουν. Παράξενος κόσμος. Μου λέει πως βρίσκεται στην Αττική και δεν βρίσκεται πουθενά. Αγοράζουν κουφέτα για να παντρευτούν. Κρατούν σωσίτρικα. Φωτογραφίζονται. Ο άνθρωπος που είδα σήμερα καθισμένος σε ένα φόντο με πιτσούνια και ρουλούδια δέχονταν το χέρι του γέρο φωτογράφου να του στρώνει τις ρητίδες που είχαν αφήσει στο πρόσωπό του όλα τα πετεινά του ουρανού.
καρδιά